Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Σάββατο 21 Δεκεμβρίου του 2024. Επειδή δεν μ' αρέσει να κοροϊδεύω τον κόσμο και φυσικά χωρίς να πέφτουμε στην παγίδα να κάνουμε ψυχολογικές επιχειρήσεις σε βάρος του λαού μας, δεν μπορώ όμως να σας κρύψω ότι είμαι βαθύτατα προβληματισμένος. Αφενός με για αυτά που συμβαίνουν στη Συρία και θα εξηγήσω στη συνέχεια γιατί, αφετέρου δε για τον τρόπο η Ελλάδα και η Κύπρος με μια φαντασιακή πολιτική προσπαθούν να αντιμετωπίσουν την απειλή που δεν είναι πρώτων θυρών, είναι μέσα στην πόρτα μας είναι. Δηλαδή, πραγματικά η λέξη τραγικό δεν περιγράφει την κατάσταση. Κάτι πρέπει να γίνει και δεν αφορά μόνο την κυβέρνηση, αφορά όλο το πολιτικό σύστημα. Ορισμένοι μου λέτε, μα δεν λέει καλά λόγια ο Βελόπουλος και να σας πω κάτι. Εμείς δεν είμαστε εδώ ούτε να κάνουμε διαφήμιση κάποιο κόμμα, ούτε να ασκούμε κριτική κυβέρνηση έτσι επειδή μας κάπνισε. Εδώ βλέπουμε τα πράγματα. Αν κάνουν κάποια κόμματα αντιπολίτευση, καλώς την κάνουν, αλλά εγώ δεν βλέπω αποτελέσματα. Εάν υπήρχε πραγματική αντιπολίτευση δεν θα είχαμε αυτή την κατάσταση. Και θα σας εξηγήσω παρακάτω γιατί. Προσέξτε, καταρχάς είπαμε χθες πόσο ξεδίπλωσαν οι Τούρκοι αυτά τα 5 χρόνια την επιθετικότητά τους. Γιατί όμως? Διότι σε βλέπουν ότι υποχωρείς, όσο τον παίρνει πάει πιο πέρα. Τι πρέπει να κάνω δεν κυβερνάω εγώ για να σας πω τι πρέπει να γίνει, αλλά είμαι υποχρεωμένος να επισημάνω αυτά που συμβαίνουν. Ότι η παθητική στάση της Ελλάδας ενθαρρύνει την Τουρκία να επεκτείνει τις διεκδικήσεις της μέχρι ποιο σημείο? Προσέξτε, είχε χθες ένα δυστύχημα με παράνομους μετανάστες στη Ρόδο. Αυτό έγινε εντός των χωρικών υδάτων της Ελλάδας και φυσικά εντός του ελληνικού εναέριου χώρου. Ακούστε ηρωνία. Η Τουρκία μας τους στέλνει αυτούς. Η Τουρκία μας τους στέλνει. Αφήστε μη σας λένε τα ψέματα που σας κοροϊδεύει ο Μητσοτάκης που λέει τα βρήκαμε και διαχειριστόμαστε το μεταναστευτικό με την Τουρκία. Ψέμα είναι αυτό, μεγάλο ψέμα. Λοιπόν, τους έστειλε η Τουρκία, έγινε το δυστύχημα, δεν ξέρω με ποιο τρόπο έγινε, και η Ελλάδα βγάζει ο σταθμός εδώ του Πειραιά νόταμ για έρευνα διάσωση. Όταν υπάρχει λοιπόν ένα ζήτημα στη θάλασσα, με βάση τους διεθνούς κανόνες, η χώρα εντός του FIR της οποίας έχει γίνει το δυστύχημα, αυτή εκδίδει νόταμ, δεσμεύει μια περιοχή, αλλά και ειδοποιεί και παραπλέον τα πλοία ή και αεροπλάνα να συνεισφέρουν στη διάσωση αφού είναι σε κίνδυνο άνθρωποι. Προσέξτε τι έκανε η Τουρκία. Επειδή η περιοχή αυτή ναι μεν ήταν στα 4,5 μίλια από τις ακτές της Ρόδου, αλλά δεν μπορεί να δεσμεύσει μόνο 4,5 μίλια, δεσμεύσει μια ευρύτερη περιοχή. Επειδή βγήκαμε έξω από τα 6 μίλια, η Τουρκία έβγαλε δικιά της νότα και λέει, θα σας διαβάσω μετά τι ακριβώς λέει. Μπήκατε λέει σε δικιά μας περιοχή, προσέξτε. Και η διάσωση δεν αφορά μόνο τη θάλασσα, αφορά και τον αέρα. Στον αέρα έχουμε 10 μίλια. Και η Τουρκία από το 1931 που τα έχουμε το είχε αποδεχθεί. Ξύπνησε μετά το 1974, μετά το 1980 άρχισε να μιλάει ότι δεν της αρέσει το 6-10. Τα 10 μίλια εναέριος χώρος είναι σκληρή ελληνική κυριαρχία. Ασχέτως που είναι αέρας. Είναι σκληρότατη ελληνική κυριαρχία. Και οφείλουν όλοι να το σέβονται. Και όταν λέω όλοι εννοώ όλοι. Η Ελλάδα πρέπει να δείξει αποφασιστικότητα σε αυτό. Ακούστε λοιπόν τι ακριβώς έγινε για να βγάλετε τα συμπεράσματά σας, για να αντιληφθεί ο καθένας μας ότι αυτή ο ολισθηρός δρόμος που έχουμε πάρει θα μας οδηγήσει στον πάτο. Εντάξει, προσέξτε.
Σε νέα πρόκληση προχώρησε η Τουρκία με τη γνωστή τακτική της αμφισβήτησης της ελληνικής ευθύνης στην έρευνα διάσωσης στο FAR Αθηνών και επανήλθε με αφορμή προσπάθεια διάσωσης μεταναστών στο τραγικό ναυάγιο έξω από τη Ρόδο με νέες παράλογες διεκδικήσεις. Ο σταθμός του Πειραιά λοιπόν είχε εκδώσει νότα νωρίς το πρωί για την έναρξη επιχείρησης έρευνας και διάσωσης και η Τουρκία με δική της παράνομη νότα αμφισβήτησε την ελληνική αρμοδιότητα, δηλώνοντας μάλιστα ότι οι έρευνες πρέπει να συντονίζονται από τις τουρκικές αρχές, προκαλώντας έτσι σύγχυση και δυσκολεύοντας την επιχείρηση. Διότι είσαι ένα πλοίο, ξέρω εγώ, από τη Βολιβία και τρέχεις εκεί. Βγαίνει μια νότα, σου λέει Ελλάδα, εγώ συντονίζω. Βγαίνει άλλη νότα από την Τουρκία, λέει όχι, εγώ συντονίζω. Και θέτουν σε κίνδυνο τις ζωές ανθρώπων. Τις ξαναθέτουν γιατί αυτοί τους στέλνουν. Προσέξτε τι έλεγε η τουρκική νότα. Σχετικά με την ελληνική νότα Α4928 του 24, η Τουρκία δεν αποδέχεται τον ορισμό της περιοχής έρευνας και διάσωσης με αναφορά στο FAR Αθηνών. Η περιοχή στην οποία αναφέρεται η ελληνική νότα είναι εν μέρει εντός της θαλάσσιας περιοχής έρευνας και διάσωσης της Τουρκίας, όπως έχει δηλωθεί στον IMO και περιλαμβάνεται στο παγκόσμιο εγχειρίδιο του IMO, εκεί που η Ελλάδα υποστήριξε τον Τούρκο για να γίνει γενικός γραμματέας του IMO, ο κύριος Γεραπετρίτης και ο κύριος Μητσοτάκης. Το καταλαβαίνετε? Το καταλαβαίνετε? Και η Τουρκία μονομερώς έστειλε μία ανακοίνωση στον IMO, κανένας δεν τη δέχτηκε και να το έβαλε ο IMO, λέει, είναι άποψη της Τουρκίας. Δεν σημαίνει ότι είναι έτσι. Προσέξτε. Μετά την παρέμβαση των τουρκικών αρχών από την Αθήνα εκδόθηκε άλλη μία νότα η οποία δίνει απάντηση στην αθλιότητα της Τουρκίας να εκμεταλλευτεί μια ανθρώπινη τραγωδία με πρόσφυγες που η ίδια στέλνει για να ξαναβάλει το θέμα των αμφισβητήσεων στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Λέει λοιπόν η ελληνική νότα που λέει τις ελληνικές θέσεις. Η τουρκική νότα είναι άκυρη, δεδομένου ότι αναφέρεται σε δραστηριότητες έρευνας και διάσωσης εντός του FAR Αθηνών, όπου η μόνη αρμόδια αρχή για τη δημοσίευση νόταμς, σύμφωνα με τις διατάξεις του ICAO, είναι η πολεμική αεροπορία της Ελλάδος. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι η περιοχή έρευνας και διάσωσης υπό ελληνική ευθύνη συμπίπτει με το FAR Αθηνών, όπως αποφασίστηκε στα περιφερειακά συνέδρια αεροναυτιλίας στην Κωνσταντινούπολη το 1950, στο Παρίσι το 1952 και στη Γενέβη το 1958, που εγκρίθηκαν από όλα τα συμμετέχοντα κράτη συμπεριλαμβανομένες της Τουρκίας και επικυρώθηκαν με ομόφωνες αποφάσεις του Συμβουλίου του ICAO. Έχει επίσης καταχωρηθεί στον IMO και συμβαδίζει με τις συστάσεις του IMO και του ICAO για την ευθυγράμμιση των ορίων έρευνας και διάσωσης με το αντίστοιχο FAR. Συστάσεις έχει δώσει και ο IMO και ο IMO και ο ICAO. Επιπλέον, ο σταθμός Πειραιά είναι η μόνη αρμόδια αρχή που συντονίζει αποτελεσματικά και αποδοτικά όλες τις επιχειρήσεις έρευνας και διάσωσης εντός της ελληνικής περιοχής. Τέλος, η περιοχή όπως περιγράφεται στην ελληνική νότα βρίσκεται εντός ελληνικού εδάφους, ελληνικών χωρικών υδάτων και ελληνικού εθνικού εναέριου χώρου που η Ελλάδα ασκεί πλήρη κυριαρχία με βάση το διεθνές δίκαιο. Όπως και στο παρελθόν, η εσφαλμένη ερμηνεία και παραποίηση του γράμματος και του πνεύματος των διεθνών κειμένων από τις τουρκικές αρχές όσον αφορά τις ευθύνες της Ελλάδας στην έρευνα και διάσωση απορρίπτονται από την Ελλάδα, καθώς μπορεί να οδηγήσουν σε σοβαρές θεσμικές και πρακτικές επιπλοκές στη διαξαγωγή επιχειρήσεων έρευνας και διάσωσης. Το καταλάβατε τώρα? Η Τουρκία εκμεταλλεύτηκε ένα θέμα, αν δεν το δημιούργησε η ίδια, για να θέσει για άλλη μια φορά ζητήματα παράλογα και παράνομα που αμφισβητούν ελληνική εθνική κυριαρχία. Προσέξτε, και κάνουν την πάπια. Αντί να είναι πρώτη είδηση αυτή, είναι τίποτα να μην πω τίποτα. Και τώρα είναι και Χριστουγεννιάτικα, δεν θέλω. Τώρα, προσέξτε. Εντάξει, τώρα κινδυνεύουμε να μας πείτε ότι καβαλήσαμε και το καλάμε, αλλά
Από την πρώτη μέρα είπαμε, αυτοί θα συμφωνήσουν να οριοθετήσουν ΑΟΣ Τουρκία με τη Συρία, με την οποία, προσέξτε, θα κλέψουν την ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας και εξίσου σοβαρό, η Τουρκία θα έχει 2 συμφωνίες με 2 κράτη της περιοχής και θα λέει: ποιο διεθνές δίκαιο της θάλασσας? Ορίστε, υπάρχουν 2 κράτη τα οποία δέχονται τις θέσεις της Τουρκίας, αλλά Τούρκα οριοθέτηση, ότι δηλαδή τα νησιά δεν διαθέτουν αποκλειστική οικονομική ζώνη, μόνο χωρικά ύδατα. Αυτό, ξέρετε, γίνεται το ανάποδο από αυτό που λέγαμε. Η Ελλάδα έπρεπε να οριοθετήσει με Κύπρο, με Ιταλία, με Λιβύη, πάση θυσία, με Αίγυπτο και με Κύπρο. Να οριοθετήσει με όλες τις χώρες και να βγει με φέη βολάν να μοιράζει και να λέει: ορίστε, με οριοθέτησα ΑΟΣ με όλες τις γύρω χώρες, όλες οι γύρω χώρες φρονίμως ποιούσες δέχονται το διεθνές δίκαιο της θάλασσας, να οι χάρτες, και η μόνη που δεν το δέχεται είναι η Τουρκία. Τώρα πάμε ανάποδα. Η Τουρκία θα λέει: ορίστε, οριοθέτησα με τη Συρία, οριοθέτησα με το ψευδοκράτος, οριοθέτησα με τη Λιβύη, και αν γίνει καμιά στραβή και έχουμε καμιά αλλαγή και στην Αίγυπτο, τότε μαύρο φίδι που μας έφαγε. Και τι λένε οι δικοί μας? Ειλικρινά δεν αντέχεται αυτό το πράγμα. Βγαίνει ο κυβερνητικός εκπρόσωπος και λέει: πήραμε πρωτοβουλία η Ελλάδα, η Κύπρος και η Αυστρία να θέσουμε το θέμα στην Ευρώπη. Καλά, οι άνθρωποι είναι με τα καλά τους. Και αφού είναι έτσι να θέσουν το θέμα στην Ευρώπη, γιατί δεν έθεσαν το θέμα στην Ευρώπη του τουρκολιβικού μνημονίου? Γιατί η Ευρώπη συνεχίζει να δίνει λεφτά στη Λιβύη, ενώ υπάρχει αντίστοιχο? Ποιον? Μας κοροϊδεύουν μπροστά στα μάτια μας, αλήθεια το λέω. Μας κοροϊδεύουν μπροστά στα μάτια μας. Θα μου πείτε τι έπρεπε να κάνουν? Τώρα χαιροπολί. Πόσο καιρό λέγαμε ότι η Ελλάδα πρέπει να είναι παρούσα στη Συρία? Πόσο καιρό? Αν είχαμε ασκήσει την πολιτική που έπρεπε με τους Ελληνοορθόδοξους, σήμερα θα ήμασταν εκεί και θα είχαμε λόγο. Αν είχαμε ασκήσει την πολιτική που έπρεπε με τους Κούρδους, σήμερα θα ήμασταν εκεί και θα έχουμε λόγο. Σήμερα προσγειώθηκε στην Ερμπίλ ο Ιταλός Υπουργός Άμυνας. Τι δουλειά έχει η Ιταλία στο Κουρδιστάν, στο νότιο Κουρδιστάν, στο Ιρακινό Κουρδιστάν? Αν έχει η Ιταλία, δεν έχει η Ελλάδα? Ποιος πήγε στο Ιρακινό Κουρδιστάν μέχρι τώρα? Για πέστε με έναν Έλληνα. Γιατί δεν πήγε? Δεν έχουμε συμφέροντα? Σας πληροφορώ ότι στο Σωσίβιο, στην τρικυμία που θα ακολουθήσει, είναι για την Κύπρο και για την Ελλάδα, είναι οι Κούρδοι και του Ιράκ και της Συρίας και της Τουρκίας και του Ιράν. Πού είναι? Τους πούλησαν τους Κούρδους. Όχι μόνο με τον Ζαλάν όπως έκανε ο Σιμίτης, προσωπικά, αυτός έχει την ευθύνη. Διαβάστε το βιβλίο μου για να καταλάβετε. Και όπως έκανε τώρα ο Μητσοτάκης που τους έκλεισε το καταβλισμό στο Λαύριο, επειδή το απέτησε η Τουρκία. Και πώς θα ζητήσεις λοιπόν από τους ανθρώπους αυτούς για να εξισορροπηθεί η κατάσταση? Τι κάνετε? Λοιπόν, κρατηθείτε τώρα. Είναι αυτό που σας υποσχέθηκα χθες. Ένα δικό μου κείμενο είναι. Με αφορμή τις εξελίξεις στη Συρία και την ενεργό εμπλοκή της Τουρκίας στη νέα πολιτική κατάσταση που έχει δημιουργηθεί στη χώρα αυτή μετά την ανατροπή Άσαντ και την ανάληψη της εξουσίας από τους τρομοκράτες της Χαγιά Ταχρήρ Αλ-Σαμ, είμαστε υποχρεωμένοι όλοι μας, πολίτες, κρατικοί λειτουργοί και πολιτικοί στην Ελλάδα και την Κύπρο, να σπάσουμε την κύβδηλη και εξαιρετικά επικίνδυνη εικόνα που έχει δημιουργήσει η σχολή Μητσοτάκη Γεραπετρίτη Παπαδοπούλου για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις μετά την υπογραφή της κοινής διακήρυξης φιλίας και καλής συνεργασίας Ελλάδας-Τουρκίας, που υπογράφηκε πέρυσι στις 7 Δεκεμβρίου από τους κυρίους Μητσοτάκη και Ερντογάν. Η Τουρκία επιδιώκει να εγκαταστήσει μια κυβέρνηση μαριονέτα στη Δαμασκό για να μετατρέψει τη Συρία σε ένα νεοοθωμανικό προτεκτοράτο, με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τις ισορροπίες στην περιοχή και πώς αυτές θα επηρεάσουν την Κύπρο και την Ελλάδα. Επειδή το θέμα της Συρίας δεν είναι κάτι ευκαιριακό
και εντάσσεται στην εθνική στρατηγική της Τουρκίας που σχετίζεται με τα σύνορα της καρδιάς του Ερντογάν, στα οποία συμπεριλαμβάνονται Κύπρος και Ελλάδα. Παραθέτουμε ένα κείμενο του Ερντογάν που συμπεριλαμβάνεται σε επίσημο κρατικό έγγραφο της Τουρκίας και μία πρόσφατη ομιλία του ιδίου που έκανε σε τελετή απονομής βραβείων, για να αντιληφθούμε όλοι μας τι σχεδιάζει η γειτονική χώρα για μας, κάτι που όπως προκύπτει από τις ενέργειες και την πολιτική που ακολουθεί το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών μάλλον δεν έχει αντιληφθεί, και αν το έχει αντιληφθεί δεν το έχει λάβει υπόψη του. Προσέξτε λοιπόν, πρόλογος του Ερντογάν στο έγγραφο της στρατηγικής δημόσιας διπλωματίας της Τουρκίας, του τουρκικού ΙΠΕΞ. Προσέξτε τι λέει. Η χώρα μας προέρχεται από μία παράδοση με εξαιρετικά υψηλό ιστορικό, πολιτιστικό και γεωγραφικό βάθος. Ως απέτηση της ευθύνης που μας επιβάλλει αυτή η παράδοση, το θεωρεί ιστορική ευθύνη. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να μένουμε αδιάφοροι για τα γεγονότα που συμβαίνουν στην περιοχή και τον κόσμο. Αυτά τα 22 χρόνια η εξωτερική μας πολιτική σε όλους τους τομείς κινείται με βάση αυτήν την ιστορική παρακαταθήκη που λέει η παρακαταθήκη: κρατήστε τους ανθρώπους στη ζωή για να ζήσει το κράτος μας. Η επιχειρηματική και ανθρωπιστική εξωτερική μας πολιτική είναι ακριβώς ο τρόπος για να εκπληρώσουμε την ευθύνη μας σε αυτό το ζήτημα. Στο πλαίσιο αυτής της ιστορικής ευθύνης, που μας λέει ότι η Τουρκία είναι μεγαλύτερη από την Τουρκία, από τα σύνορα δηλαδή τα σημερινά, τονίσαμε με κάθε ευκαιρία ότι η γεωγραφία της καρδιάς μας έχει νόημα και εκτείνεται πολύ πέρα από την Τουρκία, και ότι αυτό δεν είναι επιλογή αλλά ιστορική αποστολή. Δηλαδή, και να θέλουμε να μην το κάνουμε, μας το επιβάλλει η ιστορία να πάμε εκεί που είναι τα σύνορα της καρδιάς μας, δηλαδή σε ό,τι μας αφορά. Καταρχάς στο Ιράκ πήγαν, στη Συρία πήγαν, τι μένει μετά, στην Αρμενία πήγαν και θα πάνε και πιο πέρα, τι μένει μετά, για πέστε μου, η Κύπρος και η Ελλάδα. Και δεν είναι, λέει, επιλογή μας, είναι ιστορική αποστολή. Και αυτά δεν τα λέει, αυτά τα στηρίζει και με δεκάδες τηλεοπτικές σειρές που έχουν αφιονίσει τους Τούρκους σε αυτή την κατεύθυνση. Εντάξει, και μάλιστα ορισμένες σειρές έδειχναν και κάτι σούργελα στην Ελλάδα εδώ. Εντάξει, έχω πει δεν πρέπει να χαρακτηρίζουμε, γιατί οι χαρακτηρισμοί γυρνάνε σε εμάς, αλλά τι να κάνω, άνθρωπος είμαι κι εγώ. Προσπαθώ μερικές φορές να γίνω μηχανή. Ψυχρός σαν ατσάλι, αλλά είμαι άνθρωπος. Νοιαζόμαστε για κάθε περιοχή της καρδιάς μας. Νοιάζεται ο Ερντογάν για την Κύπρο και την Ελλάδα, για όσους δεν το καταλαβαίνετε. Γι' αυτό και η Νόταμ στη Ρόδο. Από τα Βαλκάνια μέχρι την Κεντρική Ασία, από την Αφρική μέχρι τον Κάφκασο, και δεν κρατάμε καμία από αυτές ξεχωριστά από την άλλη. Για όλες έχουμε το ίδιο ενδιαφέρον δηλαδή. Τα τελευταία 22 χρόνια έχουμε αναπαλαιώσει 5.500 ιστορικά μνημεία στη χώρα μας και σε όλη τη γεωγραφία της καρδιάς μας. Καταλαβαίνετε τώρα γιατί αναστηλώνουν και αναπαλαιώνουν τα μνημεία της Οθωμανικής περίοδου? Το καταλαβαίνετε? Γιατί είναι στα σύνορα της καρδιάς τους. Και το να μην τους πω τώρα, να μην χαρακτηρίσω αυτούς τους δικούς μας. Ευχαρίστως να τα κάνουμε. Θα μου πείτε, μπορεί να κάνει και ο Τούρκος μια εκκλησία στην Τουρκία. Εντάξει, την κάνει. Εντάσσεται κάπου ένα μνημείο που αναπαλαιώνει ο Τούρκος σε κάποιο σχέδιο της Ελλάδας να βυζητεί στα σύνορα της Τουρκίας? Δεν έχει κόστος, το κάνει, κονομάει και από τον τουρισμό που πηγαίνουμε εμείς και προσκυνάμε. Ο Τούρκος όμως δεν το κάνει γι' αυτό. Το κάνει γιατί είναι τα σύνορα της καρδιάς του. Και έχουμε τα τελευταία 22 χρόνια έχουμε αναπαλαιώσει 5.500 ιστορικά μνημεία στη χώρα μας και σε όλη τη γεωγραφία της καρδιάς μας, και έχουμε ενισχύσει τις σχέσεις μας με τις χώρες αυτές που βρίσκονται σε αυτές τις γεωγραφικές περιοχές, και φροντίζουμε πάντα να τις κρατάμε ζωντανές αυτές τις σχέσεις, κύριε Μητσοτάκη. Γι' αυτό θέλει καλές σχέσεις με σένα. Γιατί εντάσσει την Ελλάδα μας στα σύνορα της καρδιάς του. Και με την πολιτική αυτή τη φέρνει πιο κοντά. Όπως καταλαβαίνεις, είναι σε επίσημο έγγραφο του τουρκικού κράτους αυτό.
Ως Τουρκία, από το 2002, έχουμε διαμορφώσει την εσωτερική και εξωτερική μας πολιτική υπό το πρίσμα αυτής της ιστορικής αποστολής και πήραμε τις πρωτοβουλίες για την επίλυση παγκόσμιων ζητημάτων με μία αντίληψη που επικεντρώνεται στα δικαιώματα, τη δικαιοσύνη και τον ανθρωπισμό. Άλλα λόγια να αγαπιόμαστε, ακριβώς το αντίθετα κάνει. Είναι ένας νεοοθωμανικός ιμπεριαλισμός αυτό που κάνει η Τουρκία, απλά τον τίνει με ωραίες λέξεις, όπως πηγή ειρήνης, επιχείρηση ειρηνευτική στην Κύπρο, κλάδος ελέας στο Αφρίν, τις βαρβαρότητες, τις περιτυλίγει με περιτυλίγματα ωραία. Οι ραγδαίες εξελίξεις που παρατηρούνται στο διεθνές σκηνικό και τον κόσμο απαιτούν από εμάς να διαμορφώσουμε και να ανανεώσουμε αναλόγως την προοπτική μας για τις διακρατικές σχέσεις και τη διπλωματία. Με βάση τις αλλαγές αυτές προσαρμόζουμε την αντίληψή μας για την επιχειρηματική και ανθρωπιστική εξωτερική πολιτική και στηρίζουμε όλες μας τις προσπάθειες, τις ανάγκες που πηγάζουν από τις αλλαγές του παγκοσμίου συστήματος. Η παράδοση που έχουμε ως κράτος, μια παράδοση που έρχεται από την αρχαιότητα, οι Τούρκοι λένε ότι δημιούργησαν στη φάση της ιστορίας 16 κράτη, 17, τα οποία Τούρκοι ιστορικοί έχουν αποδείξει ότι τα 4-5 από αυτά είναι ψέματα, δεν ήταν ποτέ τουρκικά, μογγολικά ή άλλα. Και τις σημαίες από αυτά τα 16 κράτη τις έχει στη σκάλα, στην κλίμακα που ανεβαίνει πάνω την αυτοκρατορική, τη σουλτανική για να πάει στο παλάτι του Ερντογάν. Με ψέματα πάλι, με ψέματα. Γι' αυτό λέει, η παράδοση που έχουμε ως κράτος, μια παράδοση που έρχεται από την αρχαιότητα, βασισμένη στην τεράστια εμπειρία που έχουμε συσσωρεύσει ως κράτος ανά τους αιώνες, περιέχει επίσης υψηλές δυνατότητες και δύναμη όσον αφορά την προσαρμογή της διπλωματίας στις όποιες αλλαγές. Αυτά είπε λοιπόν στον πρόλογο που έγραψε στο εγχειρίδιο στρατηγικής για τη δημόσια διπλωματία του Υπουργείου Εξωτερικών της Τουρκίας. Ιστορική αποστολή που μας επιβάλλεται, δεν είναι θέμα επιλογής μας. Εντάξει, για να τη γαλάζια πατρίδα, όλα αυτά που ξέρετε και αυτό που είδαμε στη Ρόδο. Και εμείς, αντί να βγούμε στα κάγκελα, να το πάρει αυτό η Ελλάδα, να το κάνει θεία Ιβωνά στο ΝΑΤΟ. Ορίστε κύριε, αυτός είναι ο σύμμαχός σας. Μας στέλνει τους πρόσφυγες, κράτος διακινητής και αμφισβητεί ένα αέριο χώρο, κυριαρχία χώρας κράτους μέλος του ΝΑΤΟ. Δεν θα το δεχτούμε αυτό. Τι κάθεστε και στις καρέκλες σας και κάνετε την πάπια. Προσέξτε τι είπε προχθές. Στην απονομή διπλωμάτων βραβείων σε 2 οργανισμούς υψηλής τεχνολογίας, Τουμπιτάκ και Τούμπα. Ένα ίδρυμα και μία ακαδημία. Αυτά ρίχνει χρήμα και έχει οπλικά συστήματα. Η Τουρκία είναι μεγαλύτερη από την Τουρκία. Άρα επαναλαμβάνει αυτά που περιέχονται, αποδεικνύει ότι πλέον είναι μια πολιτική αυτό. Δεν είναι λόγια του αέρα που λένε ορισμένοι ξυπνάκηδες εδώ, τα λέει για να συσπυρώσει το λαό. Γι' αυτό πήγε στη Συρία, για να συσπυρώσει το λαό. Γι' αυτό σου έκανε νόταμ, για να συσπυρώσει το λαό. Η Τουρκία είναι μεγαλύτερη από την Τουρκία, είπε ο Ερντογάν στην ομιλία του και πρόσθεσε: όπως ένας άνθρωπος δεν μπορεί να ξεφύγει από τη μοίρα του, έτσι και η Τουρκία και το τουρκικό έθνος δεν μπορούν να ξεφύγουν από τη μοίρα τους. Είναι το πεπρωμένο αυτό, σου λέει. Υποχρεωμένοι είμαστε να το κάνουμε. Ως έθνος είμαστε υποχρεωμένοι να συμπεριφερθούμε σύμφωνα με την αποστολή που μας έχει αναθέσει η ίδια η ιστορία. Ότι δηλαδή η Τουρκία είναι μεγαλύτερη από τα σημερινά της σύνορα. Όσοι από την αντιπολίτευση μας ρωτούν τι δουλειά έχει η Τουρκία στη Λιβύη και τη Συρία, δεν μπορούν να κατανοήσουν αυτή την αποστολή. Όμως εμείς την κατανοούμε και δεν δίνουμε σημασία σε τέτοιου είδους δηλώσεις. Λέει για την αντιπολίτευση που τώρα έλεγε τι θες στη Λιβύη, τι θες στη Συρία. Τώρα λοιπόν δικαιώνεται ο Ερντογάν, διότι τη Συρία την έχει κάνει προτεκτοράτο του. Καταλάβατε. Συγγνώμη, αυτά δεν έπρεπε να τα αναλύει το κράτος, το κόμμα, τα κόμματα, η κυβέρνηση και με βάση αυτό να προσαρμόζει την πολιτική. Όταν ο άλλος σου λέει ευθέως εντάσσει τη χώρα σου, την Κύπρο και την Ελλάδα, στα σύνορα της κραδιάς του, εσύ έχεις δικαίωμα να ακολουθείς αυτή την εθελοδουλική πολιτική που ακολουθείς τώρα.
σαν να λες σφάξε με πασά μου να γιάσω. Αυτή είναι η πολιτική. Και είπαμε να μην εκνευριζόμαστε, έρχονται τα Χριστούγεννα τώρα. Αλλά πώς θα μην εκνευρίζεσαι? Ακούστε εδώ τώρα τι είπε ο κύριος Μαρινάκης, κυβερνητικός εκπρόσωπος, για το όχι ενδεχόμενο. Βεβαιότητα. Βεβαιότητα. Δεν θα γίνει τώρα, το είπαμε, γιατί τώρα δεν έχουν δικαίωμα να υπογράφουν συμφωνίες. Μετά τη 1 Μαρτίου θα κάνουν πιθανόν εκλογές, θα εκλέξουν κυβέρνηση, θα υπάρχει βουλή, θα υπογράψουν, θα την περάσουν από τη Βουλή τους, θα τη στείλουν στον ΟΗΕ και τελειώσαμε, όπως έγινε με το τουρκολιβικό. Και εμείς θα λέμε ότι είναι παράνομοι. Προσέξτε τι λέει τώρα, επειδή τους πιάσαμε στα πράσα, έτσι. Διότι και για το τουρκολιβικό τα λέγαμε, αλλά τότε ήταν οι πρώτες μέρες της εξουσίας, είχαν αναλάβει 5-6 μήνες και συγγνώμη τώρα που ξύνομαι, δεν έχω τη δυνατότητα να κάνω και μοντάζ εδώ, είμαι λίγο πριν να την ανεβάσω για να την δείτε την εκπομπή, δεν έχουμε χρόνο. Παρεμπιπτόντως να σας πω ότι πήγα, είδα την ταινία του Καζαντζίδη. Είναι σπαρακτική η ταινία, να πάτε να τη δείτε. Είναι σπαρακτική γιατί αντιλαμβάνεσαι ότι μιλά για μια Ελλάδα που χάθηκε, αλλά μιλά και για μια Ελλάδα που πονάει, ιστορικές περιόδους που πονάνε, να πάτε να τη δείτε. Τέλος πάντων, να γυρίσουμε λίγο τώρα να δούμε τι μας είπε ο κύριος Μαρινάκης για αυτό το ενδεχόμενο. Είπαμε ότι αυτοί θα κάνουν θα τη στείλουν στον ΟΗΕ και μετά εμείς θα λέμε με την Ευρώπη γιατί και πώς, για να δούμε τι μας είπε ο κύριος Μαρινάκης. Ο Υφυπουργός παρά τον Πρωθυπουργό και κυβερνητικός εκπρόσωπος Παύλος Μαρινάκης, σε συνέντευξή του την Παρασκευή 20/12, ξεκαθάρισε ότι κράτος Τουρκοκυπρίων δεν υπάρχει, δεν αναγνωρίζεται από κανέναν και συνεπώς δεν προκύπτει και καμία τέτοια συμφωνία η οποία να γίνει αποδεκτή. Συγκεκριμένα, ο κ. Μαρινάκης παραχώρησε συνέντευξη στο Άξον 24 και τόνισε ότι έγινε ένα κοινό αίτημα μεταξύ Ελλάδας, Κύπρου και Αυστρίας στο Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης να οριστεί επιτόπιος απεσταλμένος στη Συρία για να προστατευτούν τα κράτη της Ευρώπης συνολικά και να διασφαλιστεί η εφαρμογή του διεθνούς δικαίου. Γιατί υπάρχουν κενά σύνορα της Ευρώπης λόγω της Κύπρου με τη Συρία. Με τη Λιβύη δεν υπήρχαν κενά σύνορα, γιατί δεν το κάνατε με τη Λιβύη και το κάνετε τώρα. Μάλιστα σημείωσε ότι αυτό είναι μια κίνηση η οποία ουσιαστικά βάζει το ζήτημα σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Αυτό επέλεξαν να κάνουν οι δύο χώρες, Ελλάδα και Κύπρος και η Αυστρία, με κοινό ευρωπαϊκό αίτημα και όπως αντιλαμβάνεστε, η χώρα μας αυτό το οποίο πράττει διαχρονικά με όλες τις κυβερνήσεις μηδενιάς ξερωμένες είναι να σέβεται το διεθνές δίκαιο. Αλλά δεν το σέβεται ο άλλος. Όταν δεν το σέβεται το άλλος, εσύ τι κάνεις? Παραμένεις να σέβεσαι το διεθνές δίκαιο? Και όταν ο άλλος σε παραβιάζει, τι λες, διεθνές δίκαιο? Άρα δεν πρόκειται να επιτρέψει η Ελλάδα και καμία άλλη ευρωπαϊκή χώρα μια τέτοια συμφωνία, μια τέτοια κίνηση η οποία παραβιάζει καταφανέστατα το διεθνές δίκαιο. Όπως καταλαβαίνετε, μιλάμε για κανονικό δούλεμα, διότι επέτρεψαν στη Λιβύη να το κάνει, τους προειδοποιούσαμε. Και τον Κατρούγκαλο και το Δένδια. Τους προειδοποιούσαμε και ο Συρίγος και ο Μιλών. Και σε πανελλήνιους τηλεοπτικούς σταθμούς, είχα πει νομίζω μια φορά από το Sky, ο Δένδιας, επειδή δεν υπάρχει αεροπορική σύνδεση, να πάρει ένα ταχύπλο και να πάει στην Τρίπολη να προλάβει την καταστροφή. Πετούσαν αετό τότε. Χαρούλες πήραν την εξουσία. Θα σας βγει πικρό το ποτήρι της εξουσίας στο τέλος και δυστυχώς θα βγει πεντάπικρο και για μας. Γιατί εσείς θα έχετε να απολαύσετε τα... Καταλαβαίνετε τώρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πού είμαστε τώρα. Λοιπόν, ακούστε τι γίνεται. Καταρχάς πήγε η Αμερικανική αποστολή στην Δαμασκό. Η σελίδα, άμα ψάχνετε να βρείτε εκεί που ήταν ο Γκολάνι με τα 10 εκατομμύρια, δεν υπάρχει. Γράφει τώρα, δεν υπάρχει. It is not found. Γεια σας. Άρα έφυγε ο Γκολάνι από τον κατάλογο των τρομοκρατών και η Χαγιάτ Ταχρήρ Ασάμ από τον κατάλογο των τρομοκρατικών οργανώσεων. Και είδα και κάτι περίεργες δηλώσεις αυτών που πήγαν εκεί της διπλωματικής ομάδας, κάτι που λένε για το Κομπάνι, για τη μεταβίβαση, κάτι περίεργα. Εν πάση περιπτώσει, τοποθέτησαν έναν τύπο που ήταν από τους γνωστούς σφαγείς τρομοκράτες ως Υπουργό Εξωτερικών, τον έβαλαν γραβάτα,
Κουστούμι και τα λοιπά, υπουργό εξωτερικών. Ποιον έβαλαν ομάρχη στο Χαλέπι, ξέρετε? Κάποιον Γκαρίμπ. Πώς το λέμε, για να δούμε λίγο. Αζάμ Γκαρίμπ. Ξέρετε τι είναι αυτός? Είναι Σύριος, ο οποίος σπούδασε στο Πανεπιστήμιο του Βαν και έκανε ανάρτηση ειδική για αυτόν τον Νταβούτογλου. Και λέει, ορίστε, ένας δικός μας, που κάποιοι λένε στην Τουρκία διώξτε τους Σύριους, να μας είναι χρήσιμοι οι Σύριοι. Τον έβαλα λοιπόν ομάρχη Χαλεπίου, τουρκοσπουδαγμένος. Και μετά σου λέει ο άλλος, από εδώ εμείς θα έχουμε λόγο στη Συρία. Πώς θα τον έχεις το λόγο, για πες μας. Προσέξτε τώρα. Η Μπέρμποκ, υπουργός εξωτερικών της Τουρκίας, είχε δηλώσει το Κομπάνι είναι σύμβολο αντίστασης και δεν πρέπει να το χτυπάνε. Μόλις έγινε η επιχείρηση, αυτή η τρομοκρατική επίθεση στο Μαγδεμβούργο, μετά από λίγες ώρες η Μπέρμποκ είπε οι Κούρδοι να καταθέσουν τα όπλα. Λες και κάποιος την απείλησε ότι θα σου κάνουμε πολλές τέτοιες τρομοκρατικές ενέργειες και στις εκλογές θα έβρεις την ψήφο σου. Λέω τώρα. Οι Τούρκοι ήδη σήμερα που μιλάμε έχουν στείλει τεχνικό προσωπικό, ανώτατους, από το δικό τους τηλεπικοινωνίες, από τον Οργανισμό Τηλεπικοινωνιών, από την Υπηρεσία Πληροφοριών, για την αναδιοργάνωση και τον έλεγχο των τηλεπικοινωνιών, να το πάρουν από τα χέρια των ατόμων του Άσαντ, να τον ελέγχουν οι Τούρκοι δηλαδή, μαζί με τους τζιχαντιστές τρομοκράτες, και η Υπηρεσία Πληροφοριών έχει ήδη στείλει στην Υπηρεσία Πληροφοριών της Συρίας ανθρώπους για να οργανώσουν την Υπηρεσία Πληροφοριών της Συρίας. Και μας λέει αυτός εδώ ότι εμείς βάλαμε την Αυστρία και την Κύπρο και εμάς την Ευρώπη να... Καταλαβαίνετε τι γίνεται. Ετοιμάζουν ένα παράλληλο σύστημα διακυβέρνησης της Συρίας που θα φαίνεται Συρία και θα είναι βαθιά Τουρκία από κάτω. Τώρα, σας είπαμε ότι μπορεί, οι Αμερικανοί λένε 2.000 Αμερικανούς στρατιώτες έχουν στην περιοχή ανατολικά του Εφράτη. Οι πληροφορίες οι δικές μας από την Ουάσιγκτον λένε για 3.500. Είδα βίντεο που μεταφέρουν τεθωρακισμένα, πυροβόλα και άλλο πολεμικό υλικό από το Ιρακινό Κουρδιστάν, το πέρασαν μέσα και το μεταφέρουν σε διάφορες περιοχές επιχειρησιακού ενδιαφέροντος των Αμερικανικών στρατευμάτων που βρίσκονται στη Ροζάβα, στην περιοχή ανατολικός του Εφράτη. Παρόλα αυτά λοιπόν και παρόλες τις προσπάθειες που κάνει ο Ουάσιγκτον για μια κατάπαυση του πυρός, οι τρομοκράτες του λεγόμενου Συριακού Εθνικού Στρατού, κατσαπλιάδες καθάρματα, όπως σας το λέω, κατσαπλιάδες καθάρματα, έχουν κάνει εγκλήματα πολέμου στο Αφρίν, στην Αλ-Μπαμπ, τώρα κάνουν στη Μέμπετς που την πήραν πρόσφατα, γκύρες Πισερεκάνη, έχουν κάνει εγκλήματα πολέμου και κάποιοι από αυτούς είναι σε κυρώσεις από τους Αμερικανούς. Αυτοί λοιπόν συνεχίζουν τις επιθέσεις στο φράγμα της Ριν και στη γέφυρα Κερεκοζάκ. Έχουν καμιά 50 νεκρούς το τελευταίο 24ωρο και καμιά 21 είχαν με βάση ανεξάρτητους οργανισμούς, όχι κουρδικούς. Έχουν και εχμαλώτους, είδα βίντεο. Παρόλα αυτά η Τουρκία με μία παδρομένα αεροσκάφη χτυπάει, σκότωσε 3 αμάχους στο Κάμισο νομίζω και σκότωσε 2 δημοσιογράφους, οι οποίοι είναι κανονικοί δημοσιογράφοι με εμπειρία, με δημοσιογραφικό έργο επικίνδυνο, φωτογραφίες, βραβευμένος, ένα αγόρι και ένα κορίτσι. Τους σκότωσαν εμψυχρό. Δεν έγραψαν τίποτε τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Σήμερα είδα λίγο κάτι, έγραψε το πρώτο θέμα. Παιδιά, έλεος πραγματικά. Έλεος. Δηλαδή γινόμαστε συνένοχοι δια της σιωπής μας των εγκλημάτων που κάνει η Τουρκία εναντίον των Κούρδων. Γιατί, τι φοβάστε? Ποιον φοβάστε να αναδείξετε τα εγκλήματα της Τουρκίας? Τέλος πάντων, και ενώ συμβαίνουν αυτά, είδα πριν από λίγο να μπαίνουν από την Τουρκία μέσα στο έδαφος της Συρίας, να εισβάλλουν τουρκικά πάνω σε αρματοφορείς, αυτοκινούμενα πυροβόλα
155 χιλιοστών, μάλλον φυρτίνα από ό,τι είδα, σκεπασμένα ήταν, που αυτό είναι προάγγελος μιας επίθεσης εναντίον των Κούρδων, ή τουλάχιστον επειδή δεν τραβάνε οι κατσαπλιάδες, θέλουν να ισοπεδώσουν την περιοχή με πυρά πυροβολικού για να μπορέσουν, και με μη επανδρομένα αεροσκάφη επιθετικά, για να μπορέσουν να βοηθήσουν την προέλαση των κατσαπλιάδων. Από ό,τι ξέρω, αυτά τα χρόνια οι Κούρδοι έχουν κάνει από μια, τι λέξη είναι το κουμάντο τους, είναι ελληνική, δεν ξέρω, έχουν κάνει το κουμάντο τους, έχουν εκατοντάδες χιλιόμετρα σύραγγες βαθιά μέσα στο έδαφος, πάνω από 10-15 μέτρα, και δεν θα πετύχουν αυτό που θέλουν οι Τούρκοι με τα... Εν πάση περιπτώσει, πάντως είναι μια είδηση αυτή. Επίσης, ο Γκολάνη είχε σήμερα μια συνάντηση στη Συρία με στρατιωτικούς διοικητές, από τους οποίους για την επόμενη μέρα, για να δούμε τι θα γίνει, πώς θα γίνει η αποστρατικοποίηση των ενόπλων ομάδων. Δεν κάλεσε τους Κούρδους, που αυτό είναι πολιτική της Άγκυρας, το επέβαλε η Άγκυρα. Τώρα, η Τουρκία χτύπησε σήμερα αποθήκες σιτηρών στο Κομπάνι. Άλλο έγκλημα. Τα σιτηρά, για να δείτε, αυτοί που με ωραία λόγια λένε εμείς που είμαστε ανθρωπιστές και τα λοιπά, χτύπησαν πριν από καιρό τις αποθήκες, μάλλον υδραγωγεία, και έκοψαν το νερό από τους ανθρώπους, και μάλιστα μέσα στο καλοκαίρι, που καταλαβαίνετε με τέτοια ζέστη πόσο σημαντικό είναι και για την υγιεινή και για να πιούν οι άνθρωποι. Τώρα χτύπησαν και τότε αποθήκες σιτηρών, τώρα σήμερα αποθήκες σιτηρών χτύπησαν στο Κομπάνι. Λοιπόν, τώρα ο Γκολάνη λοιπόν, ή ο Αχμέτ Αλσάρα, είχε συνάντηση θετική, τη χαρακτήρισε ο ίδιος, με Αμερικανούς διπλωμάτες που έφτασαν στη Δαμασκό για πρώτη επίσημη επαφή με τη νέα ηγεσία, στην οποία κυριαρχούν ριζοσπαστικοποιημένοι Ισλαμιστές που ανέτρεψαν τον Άσαντ, δήλωσε ένας Σύρος αξιωματούχος στο γαλλικό πρακτορείο. Η συνάντηση έγινε και ήταν θετική και τα αποτελέσματα είναι θετικά, είπε ο αξιωματούχος, που ζήτησε να μην κατονομαστεί. Συνέντευξη τύπου που είχε προγραμματιστεί μετά τη συνάντηση από την Αμερικανική Αντιπροσωπεία, στην οποία συμμετέχει η Μπάρμπαρα Λιφ, αξιωματούχος αρμόδια για τη Μέση Ανατολή, ακυρώθηκε για λόγους ασφαλείας, ανακοίνωσε εκπρόσωπος των ΗΠΑ στη Δαμασκό. Εκτιμώ ότι ακυρώθηκε επειδή υπάρχουν προβλήματα, δεν μπορούν να συνεννοηθούν, και γι' αυτό ακυρώθηκε. Τώρα, είπαμε ότι 5 άμαχοι σκοτώθηκαν σε επιδρομές τουρκικών μη επανδρομένων αεροσκαφών στην Ροζάβα, ανέφερε σήμερα ΜΚΟ, και 5 άμαχοι σήμερα, χθες ήταν οι 2 Κούρδοι δημοσιογράφοι. Επίσης σκοτώθηκαν και 5 μαχητές των δημοκρατικών δυνάμεων της Συρίας στο φράγμα της Ρίν, που είναι μείζωνος σημασίας, γιατί το φράγμα της Ρίν, πέραν της υδροδότησης, παράγει και ρεύμα με το οποίο τροφοδοτείται και ανατολικά περιοχές, και ανατολικά και δυτικά του Εφράτη ποταμού. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση στη Συρία. Θα πρέπει η Ελλάδα να κάνει μια στρατηγική για την περιοχή. Δεν μπορεί με αυτές τις ανοησίες που ακούω. Πραγματικά είναι ανοησίες. Είναι λόγια κενά περιεχομένο. Την περιοχή την ξέρω, την παρακολουθώ από το 1990 σε καθημερινή βάση. Ξέρω πρόσωπα και πράγματα, δεν κάνω τον επαΐοντα για όλα, αλλά αυτή την περιοχή την ξέρω. Αυτά που λένε είναι εκτός τόπου και χρόνου οι άνθρωποι. Η απειλή δεν είναι πρώτων πυλών, είναι εντός των πυλών. Πρέπει η Ελλάδα να κινηθεί ταχύτατα. Για να μην σας πάω τώρα στο άλλο σχέδιο του Ερντογάν που σχετίζεται με αυτά που σας διάβασα, ας το αφήσουμε για μια άλλη μέρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται και στο Ισραήλ. Εκεί φαίνεται ότι, όπως είπαμε χθες, η ελπίδα αχνοχαράζει στον ορίζοντα. Η Χαμάς και 2 ακόμη παλαιστινιακές οργανώσεις, ο Ισλαμικός Τζιχάντ και το Λαϊκό Μέτωπο για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης,
δήλωσαν σήμερα ότι μια συμφωνία κατάπαυσης του πυρός είναι πιο κοντά από ποτέ για τη λωρίδα της Γάζας, όπου μένεται ο πόλεμος με το Ισραήλ για περισσότερο από ένα χρόνο. Η πιθανότητα επίτευξης συμφωνίας για κατάπαυση του πυρός και ανταλλαγή αιχμαλώτων είναι πιο κοντά από ποτέ, αρκεί ο εχθρός να σταματήσει να επιβάλλει νέους όρους, ανέφεραν οι τρεις οργανώσεις σε μια σπάνια κοινή δήλωση μετά τη συνάντηση εκπροσώπων τους στο Κάιρο το βράδυ της Παρασκευής. Υπογράμμισαν τη δέσμευση όλων να τεθεί ένα τέλος στον πόλεμο στη Γάζα, που προκλήθηκε μετά την επίθεση της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου του 2023. Αξιωματούχος της Χαμάς είπε στο γαλλικό πρακτορείο σήμερα ότι οι συνομιλίες σημείωσαν σημαντική πρόοδο τις τελευταίες ημέρες. Τα περισσότερα από τα σημεία που αφορούν την κατάπαυση του πυρός και την ανταλλαγή κρατουμένων αποτελούν αντικείμενο συμφωνίας, ανέφερε ο ίδιος υπό τον όρο ανωνυμίας. Άλλα σημεία απομένει να συζητηθούν, αλλά δεν θέτουν υπό αμφισβήτηση τη διαδικασία. Η συμφωνία θα μπορούσε να οριστικοποιηθεί πριν από το τέλος του έτους, εάν ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός Νετανιάχου δεν επιβάλλει νέους όρους, πρόσθεσε, διευκρινίζοντας ότι η ενδεχόμενη συμφωνία θα εφαρμοστεί σταδιακά. Εντάξει, είπαμε και χθες, ποιος άνθρωπος στην ανθρωπότητα δεν θέλει να τελειώσει αυτή η ιστορία χωρίς να επισερχόμαστε σε άλλα θέματα. Τώρα, είπαμε και χθες ότι ο Κασίμ Σουλεϊμάνι ήταν αυτός που έστησε το οικοδόμημα με το λεγόμενο άξονα της αντίστασης. Καταΐπ Χεσβολάχ και Χασ Ντισάμπι στο Ιράκ, Άσαντ και η Χασ Ντισάμπι Αλ Κούτς στη Συρία, Χεσβολάχ στο Λίβανο, Χαμάς στην Παλαιστίνη, στη λωρίδα της Γάζας και Χούθι στην Ιεμένη. Αυτό το σύστημα σε μεγάλο βαθμό αποδυναμώθηκε και εξουδετερώθηκε, εξού και η συμφωνία. Δηλαδή η Χεσβολάχ είναι πανταχώθεν απομονωμένη από αέρος, ξηράς και θαλάσσης, άρα δύσκολα θα παίρνει πλέον οπλικά συστήματα για να αναπληρώσει τις απώλειες είτε από τον πόλεμο είτε από καταστροφές από Ισραηλινούς βομβαρδισμούς. Στη Συρία δεν έμεινε πλέον κανένας από τις δυνάμεις του Ιράν. Η Καταΐπ Χεσβολάχ και η Χας Ντισάμπι είναι εκεί στο Ιράκ, αλλά στο Ιράκ υπάρχουν απόψεις που λένε, παιδιά, για μαζέψτε τους λίγο, γιατί πάνε να μας διαλύσουν περαιτέρω. Μόνον οι Χούθι έμεναν και τους Χούθι είναι δύσκολο να τους ελέγξει και η Αμερική και η Βρετανία και το Ισραήλ με τους βομβαρδισμούς. Γιατί υπάρχει θάλασσα την οποία δεν μπορούν να αποκλείσουν. Από θαλάσσης μπορεί να παίρνει τα πάντα από το Ιράν. Γι' αυτό είχαμε για δεύτερη συνεχόμενη μέρα υπερηχητικός πύραυλος, διαπέρασε το αντιπυραυλικό σύστημα, χτύπησε νομίζω μια παιδική χαρά, κάτι τέτοιο, στο Τελ Αβίβ παρακαλώ, και οι ίδιοι οι Χούθι λένε ότι είναι πύραυλος τύπου Παλαιστίνη 2. Τι έγραψε στο Twitter ο Γιαγιά Σαρί, στρατιωτικός εκπρόσωπος στο Χούθι. Μεταξύ των ενόπλων δυνάμεων της Ιεμένης σχετικά με την υλοποίηση στρατιωτικής επιχείρησης που στοχεύει στρατιωτικό στόχο του Ισραηλινού εχθρού στην κατεχόμενη περιοχή της Γιάφα, έτσι λένε το Τελ Αβίβ, με επιρρηχητικό βαλιστικό πύραυλο Παλαιστίνη 2, ότι κάναμε την επίθεση αυτή και ήταν επιτυχημένη, είπε. Η Jerusalem Post λέει ότι οι υπηρεσίες έκτακτης ανάγκης περιέγραψαν 16 άτομα που τραυματίστηκαν από θράσματα γυαλιού μετά την πρόσκρουση του πυράβλου. Η Ισραηλινή αστυνομία επιβεβαίωσε ότι σημειώθηκαν και σοβαρές υλικές ζημιές. Σύμφωνα με το Reuters, οι Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές σκότωσαν τουλάχιστον 25 ανθρώπους στη Γάζα την Παρασκευή 20 Δωδεκάτου. Αυτή η υπερηχητική επίθεση στο Ισραήλ μέσω των Χούθι θα μπορούσε να θεωρηθεί απάντηση σε αυτές τις αεροπορικές επιδρομές. Επίσης, νωρίτερα αυτή την εβδομάδα οι Χούθι εκτόξευσαν 2 υπερηχητικούς πυράβλους με στόχο στρατιωτικές τοποθεσίες στην περιοχή της Γιάφα. Τι είχε πει ο Μάσκ? Η ανταλλαγή χτυπημάτων αυτής της εβδομάδας μεταξύ των υποστηριζομένων από το Ιράν Χούθι και το Ισραήλ δείχνει πώς ακριβώς αναμένεται να εξελιχθεί η επόμενη μεγάλη σύγκρουση, ειδικά με τη χρήση υπερηχητικών πυράβλων. Οι μελλοντικοί πόλεμοι αφορούν drones και υπερηχητικούς πυράβλους, έγραψε ο Elon Musk στο X τον περασμένο μήνα, ενώ σχολίασε ένα podcast του Joe Rogan με τον Mark Andresen. Άρα
Εμείς που βρισκόμαστε, παιδιά, με τους επιρρηγητικούς πυράβλους? Εδώ δεν έχουμε υποηγητικούς, θα έχουμε επιρρηγητικούς. Και μετά, σας λέω, είναι φαντασιακό όλο αυτό που κάνουν. Αγοράζοντας όπλα που είναι, επαναλαμβάνω, τα χειροκροτάμε αυτά που κάνει αυτή η κυβέρνηση. Και με τις Μπελαρά και με τα Ραφάλ και τα Βάιπερ της προηγούμενης κυβέρνησης. Τα χειροκροτάμε και ό,τι άλλο. Αλλά τα όπλα, αν δεν υπάρχει πολιτική που πρέπει να υποστηρίξουν, σίδερα είναι. Σίδερα. Πολιτική έχουμε. Ο άλλος είδατε τι κάνει. Τι γράφει, τι λέει δημοσίως. Εμείς τι κάνουμε όταν πάμε με έναν εθελόδουλο τρόπο και με αυτό που μας απειλεί βαφκαλιζόμαστε και κοροϊδεύουμε και τον κόσμο δηλαδή. Και να σας πω κάτι, κάναμε κακό και στη διεθνή εικόνα της χώρας. Σου λέει ο άλλος, εσύ αυτή τι είναι εδώ? Ο άλλος τους απειλεί, λέει ότι είναι μέσα στα σύνορα της καρδιάς τους. Κατέχει, κάζους μπέλη και όλα αυτά, αμφισβητεί. Και αυτοί συνεχίζουν να βαφκαλίζονται. Και μη μου λέτε τώρα αγοράζουν χρόνο. Αυτά δεν γίνονται με τον αυτόματο πιλότο. Εξευτελίζεις τη χώρα, εξευτελίζεις το λαό, αυτοεξευτελίζεσαι και κάποια στιγμή θα πεις όταν ήρθαν όλα τα όπλα, τώρα θα σου κάνω. Έτσι νομίζετε ότι είναι? Για δείτε γιατί απαραίτηται ο κόσμος από το στρατό. Για δείτε, γιατί του έχετε αφαιρέσει το δικαίωμα να έχει εθνικό όραμα. Ποιο είναι το εθνικό όραμα? Πέστε μας να το ξέρουμε κι εμείς. Αυτά τα, μην πω πάλι χαρακτηρισμό που μαζέψατε εκεί στο Μαξίμου, αυτοί θα μας δώσουν εθνικό όραμα? Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τον Τραμπ. Ο Τραμπ πετάει ρουκέτες από την Αμερική. Τι λένε τώρα δύο συμβουλοί του, από την ομάδα του? 5% να πάνε, λέει, οι δαπάνες στις νατοικές χώρες. Να το εξηγήσω ξανά. Το ΝΑΤΟ δεν ιδρύθηκε για να προστατεύσει την Ευρώπη. Το ΝΑΤΟ ιδρύθηκε με πρωτοβουλία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, επειδή στη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, όταν μπήκαν στον πόλεμο, εκδηλώθηκαν απειλές εναντίον των ανατολικών ακτών των ΗΠΑ από τον Ατλαντικό ωκεανό, από τους Γερμανούς, πλοία και υποβρύχια. Θεώρησαν σωστό να κάνουν να αντιμετωπίσουν αυτές τις απειλές στο ευρωπαϊκό έδαφος για να μην περάσουν τον Ατλαντικό. Γι' αυτό λέγεται Βόρειο-Ατλαντικό Σύμφωνο. Για πάρτι τους το έκαναν. Και αν έχουν 50.000 στρατό, έχουν κάπου στη Γερμανία, δεν το έχουν για να φυλάξουν τη Γερμανία. Το έχουν για να σταματήσουν την εναντίον τους απειλή στην Ευρώπη. Και από αυτήν την κατάσταση επιβαρύνεται η Ευρώπη. Δεν ασφαλίζεται. Και ό,τι τραβάμε τώρα με την Ουκρανία, όλα αυτά που κάνουν, και είδα και τη δήλωση του κυρίου Πρωθυπουργού, του κυρίου Μητσοτάκη, ανεφορίως θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε την Ουκρανία, εκτός τόπου και χρόνου ο άνθρωπος. Εκτός τόπου και χρόνου. Εν πάση περιπτώσει, όλα αυτά που τραβάμε με τις ακροδεξιές εκτοξεύσεις όλα τα κράτη, με την καταστροφή των οικονομιών, το κλείσιμο των εργοστασίων, είναι εξ αυτού του λόγου. Εντάξει, από πέρα έρχεται. Πολιτικές πέραν του Ατλαντικού, από πέρα έρχονται και καταστρεφόμαστε. Γιατί δεν υφίσταται η Ευρώπη στην ουσία, δεν υπάρχει. Πάμε λοιπόν τώρα. Λέει να αυξήσετε 5%. Κάτσε ρε φίλε. Εντάξει, η Αμερική μπορεί να το κάνει 15%. Αυτό χώρα είναι δικιά της, ό,τι θέλει κάνει. Η Πορτογαλία που το έχω πει τόσες φορές, γιατί να το κάνει 5% όταν δεν απειλείται από κανέναν? Γιατί να το κάνει η Ολλανδία? Γιατί να το κάνει η Δανία? Καλά, η Δανία μπορεί, ξέρω εγώ, να έχει κάτι εκεί πέρα. Γιατί να το κάνει η Τσεχία? Ξέρω εγώ ποιος, τι? Και δεν φτάνει μόνο αυτό. Λέει, με το έτσι θέλω, με τσαμπουκά, λέει ο Τραμπ, αγοράστε πετρέλαιο και φυσικό αέριο από μας, διότι αν δεν αγοράσετε θα σας επιβάλλω δασμούς. Γιατί? Διότι η Ευρώπη είναι πλεονασματική στο διμερές εμπόριο με την Αμερική, κατά περίπου 140 δισεκατομμύρια. Σου λέει γιατί κάθε χρόνο να φεύγουν 140 δισεκατομμύρια από την Αμερική και να πηγαίνουν στην Ευρώπη. Και εσείς να παίρνετε, να δίνετε από αυτά να αγοράζετε ρωσικό φυσικό αέριο και πετρέλαιο. Όχι, θα παίρνετε από μένα με τσαμπουκά.
Και αν δεν πάρετε θα σας βάλω δασμούς. Και θα πάθετε οικονομική καταστροφή. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μην νομίζετε, δεν υπάρχει καμία υπερβολή σε αυτά που σας λέω. Ας καταλάβει η Ευρώπη τι έχει κάνει και πού βρίσκεται. Λοιπόν, να πούμε και την τελευταία μας είδηση. Πού είναι ρε, έχω χάσει και τα... Λοιπόν, 50. Τελευταία είδηση. Καταρχάς, ο στρατός της Ρωσίας βλέπω καταλαμβάνει κάποια εδάφη. Τέλος πάντων, αυτό είναι ο δικός τους λογαριασμός και των Ρώσων και των Ουκρανών. Ας κανονίσουν τι θα κάνουν με αυτόν τον πόλεμο. Αυτό που έχει ενδιαφέρον είναι ότι η Ρωσία σήμερα χτύπησε με μη επανδρωμένο αεροσκάφος, επαληθεύεται ο Elon Musk, στο Καζάν που είναι 750 χιλιόμετρα ανατολικά της Μόσχας. Ένα κτίριο, ένα μη επανδρωμένο αεροσκάφος πήγε και στούκαρε πάνω, σε έναν πύργο. Και λέει ο Πούτιν ενημερώνεται για αυτή την επίθεση. Μετά την δολοφονία του Κυρίλοφ, και που ήταν δουλειά της μυστικής υπηρεσίας της Ουκρανίας, η Ρωσία χτύπησε ένα κτίριο. Και σε αυτό το κτίριο υπήρχαν 8 πρεσβείες, νομίζω 7 πρεσβείες, που έχουν κάνει διαβήματα, έπαθαν ζημιές στα γραφεία τους, και υπήρχε και γραφεία της υπηρεσίας πληροφοριών της CIA και της στρατιωτικής υπηρεσίας της Ουκρανίας. Για να δούμε τα σχετικό. Ο σταθμός της CIA στο Κίεβο στοχοποιήθηκε και χτυπήθηκε στην πρόσφατη ρωσική επίθεση, όπως αποκαλύπτει στρατιωτικός εμπειρογνώμονας. Σύμφωνα με τον Αλεξάνδρ Στεπάνοφ, Ρώσος είναι, τα χτυπήματα είναι συστηματικές προσπάθειες για τη σταδιακή εξάλληψη των στρατιωτικών δυνατοτήτων της Ουκρανίας. Μεταξύ άλλων στόχων, ο ρωσικός στρατός έπληξε ένα σταθμό της CIA στο Κίεβο, δήλωσε ο Αλεξάνδρ Στεπάνοφ, διευθυντής προγράμματος στην Ακαδημία Πολιτικών Επιστημών της Μόσχας. Τα αντίπαινα δεν είναι ένα ξαφνικό εφάπαξ μέτρο, αλλά μάλλον συστηματικές προσπάθειες για σταδιακή εξάλληψη των στρατιωτικών δυνατοτήτων και των κέντρων ελέγχου της διεθνούς τρομοκρατικής πτέρυγας, επίσης γνωστής ως εγκληματικού καθεστώτος του Κιέβου, τόνισε ο στρατιωτικός εμπειρογνώμονας, ο οποίος είναι επίσης ανώτερος ερευνητής στο Ινστιτούτο Λατινικών Αμερικανικών Σπουδών στη Ρωσική Ακαδημία Επιστημών, και είπε: «Οι διαθέσιμες αναφορές δείχνουν ότι εκτός από ενεργειακές εγκαταστάσεις χτυπήθηκαν στρατιωτικά τμήματα των πληροεξουσίων πληροφοριών του ΝΑΤΟ, συμπεριλαμβανομένης μιας βάσης της ειδικής ομάδας Α της SBU, Υπηρεσία Πληροφοριών της Ουκρανίας, και ενός σταθμού της CIA στο ξενοδοχείο Holiday Inn». Εν πάση περιπτώσει, πάντως, μετά από αυτό είχαμε και την πρώτη φανερή επίσκεψη και δημοσιοποιημένη του διοικητή της Υπηρεσίας Πληροφοριών της Αμερικής της CIA στην Ουκρανία. Επίσκεψη αστραπή, παρουσιάστηκε ως εθιμοτυπική, μάλλον επειδή φεύγει, γιατί θα τον αντικαταστήσει ο άνθρωπος του Τραμπ, και αυτήν την επίσκεψη την δημοσιοποίησαν και έκανε μια σχετική ανάρτηση και ο ίδιος ο Ζελένσκι για αυτό το θέμα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Λυπάμαι αν στεναχωρηθήκαμε όλοι, και εγώ στεναχωρήθηκα όπως καταλαβαίνετε, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Πρέπει η πραγματικότητα να μας προβληματίσει για να βρούμε λύσεις στο πρόβλημα. Δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.